Δες γιατί τα Airbnb δεν ευθύνονται για τις τιμές των ενοικίων. Όπα, πριν με φάτε, ακούστε με λίγο. Η πρόσφατη συζήτηση γύρω από την αύξηση των ενοικίων στην Ελλάδα έχει δείξει το Airbnb σαν κύριο υπεύθυνο. Πάμε να δούμε αν ισχύει. Στεγαστικό απόθεμα. Τρέχοντα δεδομένα δείχνουν ότι η διαφορά μεταξύ κλειστών διαμερισμάτων στην Αθήνα και Airbnb είναι έντονη. Στην Αθήνα μόνο υπάρχουν 130.000 κλειστά διαμερίσματα, ενώ ξέρετε πόσα Airbnb υπάρχουν? Μόνο 2.000. Εδώ εφαρμόζεται ο απλός νόμος προσφοράς και ζήτησης. Λόγω της μεγάλης ζήτησης των ακινήτων και της μειωμένης προσφοράς, αυξάνονται τιμές. Άρα, ακούγεται λογικό να κατηγορήσουμε τα Airbnb όταν έχουμε 65 φορές παραπάνω κενά ακίνητα. Αύξηση των μονοπρόσωπων οικοκυριών. Κατά το διάστημα 2011-2021 παρατηρήθηκε αύξηση των μονοπρόσωπων οικοκυριών κατά 32%. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα τα τελευταία να κυριαρχούν, με 1 στα 3 νοικοκυριά να αποτελούνται μόνο από ένα άτομο. Τι σημαίνει αυτό? Εκεί που παλιά μένανε 3-4 άτομα μαζί, πλέον ο κόσμος καταλήγει να μένει μόνος του. Μπορούμε λοιπόν να πούμε πως η αύξηση των μονοπρόσωπων οικοκυριών είναι σημαντικός παράγοντας της επιδείνωσης του στεγαστικού προβλήματος, καθώς πάλι έχει αυξηθεί η ζήτηση. Τραπεζικές και χρηματοοικονομικές δανειακές πολιτικές. Είναι ευρέως γνωστό ότι οι ελληνικές τράπεζες έχουν υιοθετήσει αυστηρά κριτήρια δανεισμού, μειώνοντας σημαντικά τη δυνατότητα του μέσου πολίτη να αγοράσει σπίτι. Η αδυναμία λοιπόν του κόσμου να αγοράσει σπίτι τον έχει οδηγήσει στο να νοικιάσει, ασκώντας έτσι ανωδικές πιέσεις στις τιμές των ενοικίων. Αντίκτυπος του προγράμματος Golden Visa. Το πρόγραμμα Golden Visa δίνει κίνητρα σε πολίτες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθώς αν ξοδέψουν παραπάνω ένα ποσό για την αγορά κατοικίας, το οποίο διαφέρει ανά περιοχή, λαμβάνουν άδεια παραμονής στην Ελλάδα. Το πρόγραμμα έχει προσελκύσει σημαντικό όγκο ξένων επενδύσεων στην αγορά κινήτων της Ελλάδας και έχει στρεβλώσει την αγορά των ενοικίων σε ορισμένες περιοχές όπως π.χ. ο Πειραιάς, καθώς δαπανούνται μεγάλα ποσά για την απόκτηση ενός διαμερίσματος, με αποτέλεσμα οι νέοι ιδιοκτήτες να ζητούν όλο και μεγαλύτερα ενοίκια, έτσι ώστε να είναι κερδοφόρα η επένδυσή τους. Συμπέρασμα. Συμπεραίνουμε λοιπόν ότι οι βραχυχρόνιες ενοικιάσεις μπορεί να ευθύνονται εν μέρη για τις αυξήσεις των ενοικίων σε κάποιες κατοικίες που έχουν τουριστικό ενδιαφέρον, δεν αποτελούν πρωταρχικό παράγοντα για τις αυξήσεις των ενοικίων. Αντίθετα, παράγοντες όπως τα υψηλά ποσοστά κενών διαμερισμάτων, οι περιοριστικές πρακτικές δανεισμού και το πρόγραμμα Golden Visa αποτελούν τους πιο σημαντικούς παράγοντες που επηρεάζουν τα ενοίκια. Με άλλα λόγια, μην ρίχνουμε τόσο hate στο Airbnb, καθώς το πρόβλημα είναι πολύ πιο σύνθετο. Γράψτε μας στα comment τι πιστεύετε εσείς.